Μία πραγματική κόλαση που προέρχεται από την ευρεία χρήση βομβών FAB και μάλιστα όχι μόνο ισχύως μισού τόνου αλλά και 3 τόνων, δηλαδή FAB 3000, βιώνουν τις τελευταίες ώρες οι ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις σε αρκετά μέτωπα του πολέμου στην Ουκρανία, καθώς παρόλο τις προσπάθειες που γίνονται τον τελευταίο καιρό ώστε να επιληθεί η σύγκρουση με διπλωματικά μέσα, οι μάχες συνεχίζονται κανονικά και μάλιστα με αυξημένη σφοδρότητα, καθώς η ουκρανική πλευρά έχει αποστείλει αρκετές ενισχύσεις σε διάφορες κατευθύνσεις που το προηγούμενο χρονικό διάστημα προήλασε ο ρωσικός στρατός, με αποτέλεσμα η ρωσική πολεμική αεροπορία να έχει πλέον περισσότερες επιλογές και μεγαλύτερη ευκαιρία να πλήξει τοποθεσίες συγκέντρωσης αυτών των ουκρανικών δυνάμεων που προωθούνται προς τα μέτωπα. Έτσι λοιπόν, όπως ανακοινώθηκε σήμερα από το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, με συνοδεία μάλιστα πλάνων βίντεο που έδωσαν στη δημοσιότητα, καταρχάς οι ρωσικές δυνάμεις εντόπισαν ένα προσωρινό σημείο ανάπτυξης και μια αποθήκη μη επανδρομένων αεροσκαφών της 24ης ξεχωριστής μηχανοκίνητης ταξιαρχίας των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων κοντά στον οικισμό Κωνσταντινόφκα και ένα προσωρινό σημείο ανάπτυξης για το προσωπικό της 144ης ξεχωριστής μηχανοκίνητης ταξιαρχίας των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων κοντά στον οικισμό Γκρεμιάτς στην περιοχή Τσερνίκοφ. Η απόφαση ελήφθη και η ρωσική διοίκηση έδωσε εντολή στα ρωσικά πολεμικά αεροσκάφη να πλήξουν τους συγκεκριμένους στόχους με βόμβες FAB 3000 και FAB 500, κάτι που είχε ως αποτέλεσμα να καταστραφούν όλοι τους. Εν συνεχεία εντοπίστηκε ακόμα μια περιοχή συγκέντρωσης ανθρώπινου δυναμικού και εξοπλισμού της 144ης ξεχωριστής μηχανοκίνητης ταξιαρχίας των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας στην περιοχή του οικισμού Κούτι Βτόριε στην περιοχή Τσερνίκοφ, η οποία και αυτή χτυπήθηκε με βόμβα FAB 500, σπέρνοντας έναν ακόμα όλεθρο στους Ουκρανούς. Τέλος, τα πληρώματα των ρωσικών αναγνωστικών μη επανδρομένων αεροσκαφών ανακάλυψαν στα βάθη της εχθρικής άμυνας και έδωσαν στις τεταγμένες τους ώστε να χτυπηθούν ένα προσωρινό σημείο ανάπτυξης της 15ης ξεχωριστής άμυνας εθνοφρουράς, ένα σημείο ελέγχου UAV της 153ης ξεχωριστής ταξιαρχίας των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας, καθώς και ένα προσωρινό σημείο ανάπτυξης της 3ης ξεχωριστής μηχανοκίνητης ταξιαρχίας των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας στις περιοχές των οικισμών Μύρνογραντ, Αρτέμοφκα και Τβουρετσάτσκε, στα οποία η ρωσική πολεμική αεροπορία εξαπέλυσε μια κόλαση από FAB 3000, FAB 500 και κατευθυνόμενους πυράβλους αέρος εδάφους X-39. Καταστροφή και πάλι, όλεθρος, καθώς όπως είπαμε η νέα αποστολή Ουκρανικών δυνάμεων στα μέτωπα μπορεί να βοηθάει στο να αναχαιριστεί η ρωσική προώθηση, αλλά δίνει την ευκαιρία στους Ρώσους να εντοπίσουν και να χτυπήσουν τις τοποθεσίες συγκέντρωσής τους και έτσι να τους επιφέρουν πολύ μεγάλες απώλειες που μπορεί να αποδειχτούν και δυσβάστακτες.